Μία ερώτηση που μου κάνει συχνά οι πελάτε μου είναι: ωραία, μόλι μπούμε στο πρώτο αποτέλεσμα στο Google, μπορούμε να σαββατήσουμε τι πληρωμένε διαφημίσει. Γιατί ξέρει, κοστίζουν λεφτά. Και η απάντηση είναι και ναι και όχι. Που ακούγεται σαν μία απάντηση. Οπότε, άσε να σου εξηγήσω. Τώρα, μπορεί να σταματήσει με τι διαφημίσει μόλι μπει στο πρώτο αποτέλεσμα στο Google. Ναι, φυσικά και μπορεί. Η πραγματική ερώτηση όμω είναι: είσαι σίγουρο ότι θέλει να το κάνει αυτό? Γιατί αυτό που έχουμε δει με τι πελάτε μα είναι ότι οι διαφημίσει δουλεύουν ακόμα καλύτερα όταν είσαι ήδη στο πρώτο αποτέλεσμα στο Google. Γιατί υπάρχει το στοιχείο τη εμπιστοσύνη. Ο κόσμο σε βλέπει οργανικά και μετά σε ξαναβλέπει με διαφήμιση. Έχω πελάτε που κυριολεκτικά έχουν δύο θέσει στη πρώτη σελίδα του Google. Είναι εκεί πάνω οργανικά και ταυτόχρονα τρέχουν διαφήμιση. Και επίση αυτό είναι πολύ καλό για retargeting. Κάποιο μπαίνει μέσα στη σελίδα σου, φεύγει και μετά συνεχίζει να σε βλέπει μέσα από διαφημίσει. Τώρα, μπορεί να κλείσει τι διαφημίσει και να βασανιστεί μόνο στα πρώτα αποτελέσματα στο Google. Ναι, φυσικά και μπορεί. Θα συνεχίσει να παίρνει τηλεφωνήματα, θα συνεχίσει να παίρνει πελάτε, επισκέψει, τα πάντα. Αλλά αν μπορεί να κάνει και τα δύο, γιατί να μην το κάνει. Συνήθω και τα δύο είναι καλύτερα.